Δεν είναι, ένας δύο πρέπει να βγουν, ένας, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι. Εσύ μάλλον δύσκολο να παίξεις. Δεν πειράζει, δεν έχει τίποτα δύσκολο. Δεν πειράζει. Είσαστε κομπλέ. Έφερε ο κόσμος είναι. Δεν θα έρχονται αυτής. Είναι η Χαλή. Όποιος κουραστεί ρε παιδιά, δεν έχω πρόβλημα. Ναι, εντάξει, όποιος κουραστεί, γιατί καλά είναι. Την άμυνα κοιτάξτε! Χωρίς να βλέπεις, θα σου κάνει αυτό φίλος. Θα δώσει. Θα δει μια φορά που παίζει καλά σου. Δεν μαρκάρει. Vamos! Είναι ωραίο. Είναι καλή, είναι καλή. Ναι, το ξέρει γι' αυτό ακριβώς. Επειδή δεν μπορεί να τρέξουμε πολύ εμείς, όσο μπορούμε, εντάξει. Τα μια εβδομάδα παίξαμε καλά, ήταν πιο γρήγορη. Τα μια εβδομάδα παίξαμε καλά, παίξαμε μια έξι. Αλλά εμείς είμαστε. χάσαμε και πολλά γκολ. Τέρμα δεν είχαμε. Ναι, και χάσαμε και πολλά γκολ μπροστά. Μα δεν έχεις τέρμα. Αυτοί που παίζαμε εμείς την περασμένη εβδομάδα παίζουν σήμερα με τον Κοσμά, βλέπω. Αυτοί που παίζαμε εμείς την περασμένη εβδομάδα παίζουν με τον Κοσμά. Θα φάνε γρήγοροι μπροστά, ο Κοσμάς θα τα καταφέρει. Μας είναι γεροδεμένα τα ναι. Εντάξει, είναι γεροδεμένοι, αλλά δεν έχουν δύο-τρεις είναι γρήγοροι για αυτό. Είναι μεγάλη περισσότερη. Βγαίνει το βγάζει. Είναι ωραίος, είναι καλός είναι. Είναι και πρέπει να είναι αυτός πόσο χρόνο, να είναι 35. Και εμάς ήταν καλό το τέρμα. Ήταν πολύ καλός, αλλά ναι, δεν είναι και τον σπασάρι. Παύλο! Μην πιέστε, μην πιέστε. Πάμε πίσω! Εδώ είναι στο κέντρο! Μπράβο, ωραία! Μπράβο, μπράβο! Όπα! Μπαράκι, μπάρας μου και τιμωρίες. Πίσω, Μπόρις! Αλλά δεν φύγανε! Εδώ τώρα αν τον κοντρολάζει μπορεί να κάνει το 2-0. Αν τον κοντρολάζει μπορεί να κάνει το 2-0. Είναι
Είναι δυνατός εκεί. Θα τους παλέψουμε. Βέβαια, αυτούς θα τους παλέψουν από τη λέγα, αρκεί να μην φάμε γρήγορα γκολ. Το βάλανε, είδες, αυτοί που παίζαν μαζί τους το βάλανε τον κόσμο. Δεν σου λέω είναι καλή ομάδα αυτοί που παίξαν τα νέα εβδομάδα. Και δεν ήμασταν και ευχαριστημένοι. Προηγηθήκαν 1-0, βλέπεις. Έχουν καλά, μπροστά έχουν πολύ καλούς παίκτες. Πίσω δεν λένε τίποτα πολλά πίσω. Δεν ξέρω ποιους φέρανε σήμερα. Δεν να βρω εγώ ένα τέρμα, δεν έρχεται κανένα γαμό την κρίση μου. Το τέλος θα χρειαστεί να τον πληρώνουμε για εγώ πάνω. Πάσεις καλές. Πρέπει να βγαίνει πότε κανένα, να γίνεται μια αλλαγή, να μπορούν να... Ακόμα δεν κουράστηκαν. Ναι. Ακόμα έχουν όρεξη. Μπροστά παίζω πιο καλά τελικά, γιατί δηλαδή η ομάδα είχα και γκολ και το έβγαλε το ένα με κεφαλιά που έκανα, το έβγαλε το τσακ απάνω από το λοκάρι. Έβαλες και ένα σε μένα μου. Α, τον γκολ είχα βάλει. Ναι, εντάξει. Πίσω, τον καιρό που έπαιζα πίσω. Για ξέρεις γιατί ήμουν έτσι. Γιατί με βάλανε στην αντίπαλη ομάδα, δεν ξέρω, είχες έρθει. Ναι, ένα τέταρτο είχα παγώσει στο τέρμα. Είχα παγώσει. Έφαγα και γκολ είχα φάει. Στην άλλη. Μένει να έρθει το τέρμα τους, άλυξε το τέρμα τους. Ναι, και πάγωσα εκεί πέρα. Δεν ήξερα καν πόσο κρύο. Δηλαδή, την εβδομάδα είχε πιο πολύ κρύο από σήμερα, πιο πολύ δροσούλα. Και τώρα είναι καλά, κάτσε να δεις να έρθουν τα κρύα, να θέλουμε να έχουμε καλοριφέρ και να μην έχουμε λεφτά. Θα δεις τι να τραβήξουμε, θα δεις πώς θα πέφτουμε από τα μπαλκόνια. Τι έχουμε να τραβήξουμε, βέβαια. Και ευτυχώς ο Θεός βοηθάει και δεν κάνει ακόμα τα μεγάλα κρύα. Ο Θεός για έχουνε ψεκάσει. Τι, ψεκασμοί είναι για να μην δουλεύει το μυαλό μας. Για άλλα Οι πράγματα. Αμερικάνοι λένε ότι έχουν ψεκάσει και για να μην γίνει κρύο. Όχι ρε, δεν μας αγαπούν οι Αμερικάνοι και ψεκάσανε. Άχι ρε, να ακούς τέτοια παραμύθια. Πάμε δεύτερο. Θα μην γίνει λέει εξέλιξη. Λέει, οι Αμερικάνοι λέει, μας ψεκάσανε λέει, για να μην κάνει πολύ κρύο, γιατί λέγαμε τώρα πετρέλαια και ιστορίες και αυτά. Λέω ποιο Αμερικάνοι μας αγαπούν και μας ψεκάσανε να μην κάνει κρύο. Αλλά δεν είναι δυνατόν να μας ψοφήσουν μια και καλή. Γιατί δεν θέλουν να βγούμε το ευρώ γι' αυτό. Ναι. Θέλουν να πάμε στο δολάριο. Ναι. Όπα, έλα. Λίγο πιο κάτω. Τι έπασες, χτύπησες. Όχι, απλά για να παίξουμε μόνο. Μπράβο. Πολύ καλό. 2-0 είμαστε. Είχαμε κερδίσει, μου φαίνεται, είχα παίξει το πρώτο παιχνίδι που είχαμε παίξει. Αυτούς είχαμε παίξει. Όχι με αυτούς. Αυτοί που παίζανε την περνμένη εβδομάδα και δίνουν τον Κοσμά, δίπλα. Είναι καλή ομάδα. Έχουν προηγηθεί. Μπροστά ήταν γρήγορο. Πίσω δεν ήταν τόσο καλή πίσω. Πώς τερματοφύλακας Καμούτσικος είναι. Ναι, έχει τα κιλά, τώρα είναι μάχεται. Μπάλα, μπάλα. Έλα, πάσα, μπράβο, πολύ ωραίο. Έλα, Πολύ παιχτούρα! Πολύ αρρώστια! Ζωγραφίζουμε σήμερα. Σήμερα ζωγραφίζουμε. Α, έβαλε ο Κοσμάς γκολ μου. Μην αφήνεις τον παίκτη. Πάμε πάνω.
Ήταν αυτό ρε τι εννοείται. Έλα, αυτές Το είπα! Όρμα ρε, πού πας? Θα τον κάλυψω εγώ, πού Το πας? καλύψατε εσείς! Αλλά να πας θα την έβγαζε. Γι' αυτό σου ήταν. Γιατί είχε εμένα. Ετοιμάσου εδώ! Ήρθε. Θα τα βάζει. Μπράβο Μάκη! Ναι, πάει στη μούρη, ναι, πάει στη μούρη. Μπράβο, μπράβο. Καλό. Όρμα, πάνω του! 4-2, 4-2. Ωραίο, ωραίο. Ζωγραφίζουμε. Σιγά στην πέρα! Ποτέ το παίξεις! Άσου να σου κάνεις αλίμια! Έλα! Νωρί δεν βγαίνει! Κάτσε μέσα! Τελείωνε! Ναι, κουράστησε. Και σε 5-2 πρέπει να είμαστε. Μόνο εγώ θέλω προσοχή τώρα, μην το πάμε. Όχι, μόνο το. Τρώμε εύκολα ρε πιστεύω. Θα περάσω στη θέση του Αθηνιών. Πού είσαι, άμα κουραστείς, εντάξει, άμα κουραστείς. Δεν τον είδε, νόμιζα ότι είχε δίπλα του. Νίκο, πιο ψηλά, πιο ψηλά! Από εδώ αριστερά μόνο στην απέτα. Γύρνα, γύρνα, την πάσα, την πάσα!
Είσαι καλό. Γρήγορα. Παιδάκι. 15 χρονών πώς είναι τώρα. Δεν το σώμα του για να λεπτούλεις. Στέλιο πίσω. Να το, έλα. Μπράβο ρε. Ο αδός εκεί στην άμυνα, ο ψηλός είναι τρύπα. Μόνο από αυτόν περνάει. Τώρα να κρατήσουμε την άμυνα. Κρατήστε άμυνα τώρα, μην φάμε γκολ. Νίκο, γερά. Γερά όρμα. Έτσι, έτσι, άστη έξω. Το σουτ, το σουτ. Μα, μπήκε. 6-4. Πίσω κόβου. Το σουτ ρε. Κάτω. Καλύτερα με πάση, και μέσα. Τώρα γιατί δεν την δίνει κι αυτός. Είναι δύο, βλέπεις παραβηθήκανε δύο. Ευτυχώς που αυτός είναι ένα τσούμπαλος. Αν έμεινε πάσα από εδώ. Ωραία, ωραία. Όχι κύριε, πού στην δεν θέλει να πάει. Την τρίπλα. Πίσω Νίκο. Μπροστά είναι, μπροστά. Μία μπροστά. Μέσα είναι. Έλα Παύλο. Κουράστηκες, τόση ώρα τρέχεις. Πρέπει να σταθεροποιήσουμε, να τους κερδίσουμε. Να σταθεροποιήσουμε την άμυνα. Πίσω, δύο εδώ είναι. Ο Νίκος έχει ένα. Του είπα, άμα κουραστεί, να μπει και εγώ λίγο. Με το μπλε σοτσάκι πιάνεται, δεν είναι τόσο. Ένας είναι ο Λεπτούλης, ο οποίος είναι γρήγορος. Δεξιά. Τον έφαγε. Έξω ρε βλάκα τώρα. Νίκο. Πολύ λίγο. Μπράβο ρε. Ο Κοσμάς, εσύ αυτοί που παίρνει δίπλα, ακούς, είναι αυτοί που παίζαμε την περασμένη εβδομάδα και κάνει ο Κοσμάς από αυτούς. Είναι καλή, ήταν καλή αυτή. Μπροστά κυρίως.
Πάμε! Δεξιά, παρέα! Όχι εσύ, όλος να μπει, να κάνουμε ένα. Μην κάνουμε. Ναι. Πόσο τώρα, περάσαμε τα φύλλα. Δεν ξέρω. Όχι, ένα γκολ που θα πέρασαν. Φάγαν πολλά τώρα στο τέλος. Πάμε! Κάτω! Εκεί! Εντάξει είναι. Γραμμή! Είναι γρήγοροι, δεν μπορούν να είναι τέτοιο. Πώς να τους πιάσεις. Εμείς πήγαμε καλά στο τέλος, είναι η άμυνα. Κουραστήκανε ρε, κουραστήκανε. Έχουν μικρός μοιράζει παλιές, είναι ωραίες. Καλό, δεν πειράζει. Καλώς. Περάσανε δύο μπροστά. Πόσο είναι? 8-6. Ένα γκολ είναι! Έλα, ισοφαρίστε να το πάμε ίσια. Πόσο είναι? Όπως είχα τράξει αυτή σήμερα, που δεν έχει φάσει